plugin group position, generators, group pos. Επιλέγουμε όλα τα κομμάτια, μπορώ και από εδώ exactly all parts φυσικά, και έχουν πάρει όλα τα group, τα κλειστά, μόνο τα group, αυτά δεν τα έχει πειράξει το plugin αυτά, μόνο μέχρι το 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Με τη σειρά έχουν πάρει position number. Τώρα επειδή το plugin δεν βρήκε κανένα group να έχει position, γι' αυτό τα έδωσε όλα χωρίς να σε ρωτήσει τίποτα. Τώρα όμως που έχουν ήδη position, μου ανοίγει αυτό το dialog και μπορώ να κάνω αυτά εδώ. Μπορώ να ξαναγράψω, μου λέει το τελευταίο χρησιμοποιήθηκε είναι το 12. Μπορώ να, άμα έχω βάλει άλλα group, να κάνω append, να προσθέσω ή να τα κάνω delete. Τώρα πάλι δεν έχει κανένα τίποτα. Αυτά είναι κομμάτια εκτός group. Τα group βλέπετε δεν έχουν τίποτα. Τώρα έχουν ξαναπάρει. Έτρεξα το plugin και πήρανε. Τώρα ας πούμε ότι κάναμε λάθος και θέλουμε να προσθέσουμε κουτιά. Βάζω άλλα group εδώ πέρα και ξανατρέχω generator group pos exactly all parts και θα βάλω append. Και τώρα έδωσε και σε αυτά. Βέβαια γιατί πήγε 22 δεν ξέρω. Για να δούμε. Γιατί έχω τους ρεγουλατόρους έξω από το group, οπότε το κουτί που έβαλα δεν ήταν σωστά φτιαγμένο. Πρέπει να μπω να βάλω τους ρεγουλατόρους μέσα στο group ερμάριο που λέω δίφυλλο. Οπότε το plugin δούλεψε μια χαρά. Πάντως όσα group βλέπετε εδώ, μόνο αυτά θα πάρουν position number. Αυτά τα 41-42 τα είχα βάλει εγώ με το χέρι, είναι δικό μου σύστημα. Μέχρι στιγμής τα κάνω με το χέρι, τώρα όμως θα τα κάνω και αυτά να τα αλλάζει τα ονόματα με το position μπροστά. Οπότε να βγαίνει στο αυτοκόλλητο. Και αυτό εν πάση περιπτώσει που ζητούσατε με το position γίνεται πλέον αυτόματα.